θέλω να ευχαριστήσω το ΕΛΙΣΜΕ, το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, γιατί σέβεται περισσότερο από κάποιους άλλους χώρους στην ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Είχαμε κάνει μαζί ένα συνέδριο για τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Και τα πρακτικά αυτού του συνεδρίου τα έχουν εκδώσει σε έναν καλέσθητο τόμο που αυτού παρουσιάσαμε στην Αθήνα, σήμερα τον παρουσιάζουμε και στο Αμίντεο και έχει ιδιαίτερους λόγους η παρουσία στο Αμίντεο, γιατί η ψυχή αυτού του συνεδρίου μαζί με τον πρόεδρο ήταν ο Θόδωρος ο Γιαννιτσόπουλος που κατάγεται από αυτή την περιοχή. Η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου παραμένει ακόμη, θα έλεγα, ένα άγνωστο κεφάλαιο για τον ελληνικό λαό. Είναι γνωστό το θέμα αυτό μέσα στους χώρους του Πόντου. Είναι καιρός να περάσει τα σύνορα των ποντιακών κοινοτήτων, να γίνει γνωστό στην Ελλάδα και πάνω απ' όλα να γίνει γνωστό στην Ευρώπη και σε όλη την Οικουμένη, για να πετύχουμε τι? Το δικαίωμα στη μνήμη, για να πετύχουμε τον σεβασμό στους νεκρούς, για να μπορέσουν οι νεκροί μας να βρουν λύτρωση μέσα από την δικαίωση και την καταδίκη της γενοκτονίας που διέπραξαν οι Νεότουρκοι και οι Κεμαλικοί. Είναι, αισθανόμαστε υπερήφανοι που βγάλαμε αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι το αποτέλεσμα μιας εσπερίδος που κάναμε για τη γενοκτονία των Ποντίων. Ξέρετε όλοι πολύ καλά, διότι η περιοχή εδώ βρήθηκε από Ποντίους Έλληνες, ότι στις 19 Μαΐου ο Μουσταφά Κεμάλ απεμβάστηκε στη Σαμσούντα και συνετέλεσε στη γενοκτονία ενός αυτόχθονου ελληνικού ελληνόψωμου κομματιού του έθνους μας. Λοιπόν, είχαμε χρέος και τιμή να μνημονεύσουμε το γεγονός αυτό και να αυτή η εσπερίδα που δημιουργήθηκε πέρυσι την κάναμε ένα βιβλίο. Και ο λόγος είναι ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τους αδελφούς μας Έλληνες, οι οποίες εφωνεύσαν από το Μουσταφά Κεμάλ και τους συνεργάτες του. Και ένας άλλος γεγονός είναι ότι ένας λαός ο οποίος χάνει την ιστορική του μνήμη είναι καταδικασμένος να μην έχει μέλλον. Άρα λοιπόν πρέπει να μην ξεχνάμε, πρέπει να έχουμε επαιτίους, πρέπει να έχουμε βιβλία για να θυμίζουμε ακόμα και στις νεότερες γενιές τα γεγονότα τα οποία πρέπει πάντα να τα έχουμε στην εθνική συλλογική μνήμη μας. Θα το επαναλάβω, λαός που δεν έχει μνήμη δεν έχει μέλλον. Γι' αυτό λοιπόν αυτό το σκοπό έχει αυτή η οργάνωση και είμαστε υπερήφανοι που ήρθαμε σε ένα κομμάτι του ελληνισμού που πραγματικά από τις δύο μέρες που είμαι εδώ διαπίστωσα ότι το εθνικό φρόνημα είναι πολύ υψηλό και μας δίνει ελπίδες για το